Είναι συνεχής οι κλήσεις του κόσμου, τόσο προς τα αρμόδια γραφεία, τους αρμόδιους υπαλλήλους του ΕΦΚΑ, εκεί στο τμήμα των συντάξεων, που τρέχουν και δεν προλαβαίνουν από τη μία, αλλά από την άλλη και στα δημοσιογραφικά γραφεία, γιατί οι άνθρωποι ζητούν να δουν, ζητούν μια παραπάνω βοήθεια για να δουν πώς μπορούν οι δικές τους υπόθεσεις να ξεκαθαρίσουν πολύ γρήγορα, για να παίρνουν και ολοκληρωμένα τα χρήματα, ολοκληρωμένη τη σύνταξή τους, όποια και αν είναι αυτή η σύνταξη. Αφήστε το, είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα αυτό, το τι παίρνει σήμερα ο κάθε συνταξιούχος. Λίγο πολύ λοιπόν το καταλάβατε αυτό το πλαίσιο, κύριε Βαρδάκη, γιατί επικοινωνιακά τουλάχιστον λένε ότι κλείνουν οι υποθέσεις, ότι όλο και περισσότερο ευτύχημα είναι, και καλά το ακούω για να μην παρεξηγηθώ, ότι ολοκληρώνεται η εξέταση στοιχείων φακέλων και απονέμονται οι συντάξεις, αλλά δεν είναι και τόσο ευίωνα τα πράγματα στον ΕΦΚΑ Ηρακλείου, που προσπαθεί να βρει λύση με τόσες χιλιάδες υποθέσεις σε Ηράκλειο, Λασίθη και το Μισό Ρέθυμνο, εκτός αν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Όχι, κυρία Δουγεράκη, το πρόβλημα παραμένει. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα όπως παλιότερα. Με το, γιατί ήταν στην αρμοδιότητα τη δική μου σαν τομεάρχης εργασίας όσον αφορά το υπόλοιπο των συντάξεων σε όλη την Ελλάδα. Αλλά για τον νομό Ηρακλείου μπορώ να σας πω ότι δεχόμαστε καθημερινά, μα καθημερινά, δεκάδες τηλέφωνα, ειδικά για τις επικουρικές συντάξεις, που ξέρετε πολύ καλά ότι ειδικά οι επικουρικές συντάξεις είχαν μείνει αρκετά χρόνια πίσω, και από την προηγούμενη κυβέρνηση, για να είμαι κατ' ολοκληρία έτσι ειλικρινής. Στο νομό Ηρακλείου ο λόγος άγνωστος ακόμα, παρά τις επανειλημμένες παρεμβάσεις που έχουμε κάνει, τα σωματεία λένε ότι υπερβαίνουν τις 12-13.000 οι εκκρεμείς υποθέσεις συνταξιοδότησης. Ξέρετε τι γίνεται με το προσωπικό στον ΕΦΚΑ Ηρακλείου? Δεν μπορούν να δεχθούν όλο αυτό το βάρος, πιεζόμενοι οι υπάλληλοι, δεν αντέχουν άλλο. Και κυρίως επειδή θα πάει ο καθένας από εμάς και θα ζητάει τα ρέστα από τους υπαλλήλους μέσα στην αγανάκτησή του. Το καταλαβαίνετε αυτό. Και εγώ το ίδιο θα έκανα. Και θα πήγαινα και θα φώναζα και θα έλεγα, μα τι γίνεται με αυτές τις περιπτώσεις? Υπάρχουν εκείνοι οι υπάλληλοι οι οποίοι λένε, θα φύγουν, θέλουμε να συνταξιοδοτηθούμε, να φύγουν. Αποδυναμώνεται ο ΕΦΚΑ. Δεν το λένε, κυρία Δουλγεράκη, φεύγουν. Το κάνουν. Έχετε δίκιο, φεύγουν. Από την άλλη, κύριε Βαρδάκη, το καινούργιο το ξέρετε. Βάσει του προγράμματος για την απασχόληση, ενίσχυση της απασχόλησης, σε συγκεκριμένες ηλικίες από τα 50-55 μέχρι τα 65, πόσο είναι, έχουν αποφασίσει να πηγαίνουν υπαλλήλους που δεν έχουν καμία σχέση, ανθρώπους, ανέργους, που δεν έχουν καμία σχέση με το αντικείμενο, και να στελεχώνουν υπηρεσίες εκεί. Στα αρμόδια γραφεία συνταξιοδότησης του ΕΦΚΑ, τα ξέρω πάρα πολύ καλά όλα αυτά. Και τι κάνουν? Αφήνουν τους αυτούς που έχουν μείνει να εκπαιδεύουν αυτούς τους καινούριους που πάνε, που δεν ξέρουν εάν θα μείνουν, γιατί το πρόγραμμα κρατάει πάρα πολύ λίγο καιρό, μέχρι να μάθουν για να βοηθήσουν, γιατί δεν παίρνουν από τους παλιούς και γιατί δεν δίνουν εκείνο το έβνασμα, έτσι ώστε να μείνουν κάποιοι παλιοί παραπάνω στην εργασία τους, για να μπορέσουν να βγάλουν αυτό το λόγο της δουλειάς, δηλαδή να κατανόητα. Κυρία Δουλειράκη, απαντήσατε σε όλες τις απορίες. Έμεσα και άμεσα. Εγώ να σας θέσω κι εγώ ένα ερώτημα. Εσείς πώς θα ξέρετε αυτά τα πράγματα? Εσείς πώς κάνετε αυτές τις προτάσεις? Δηλαδή κάνατε τώρα, είπατε προηγουμένως το εξής: γιατί δεν παίρνουν από τους παλιούς? Λέτε ότι δεν το ξέρουν? Γιατί παίρνουν νέους ανθρώπους που μέχρι να εκπαιδευτούν θα έχουν φύγει? Που καλά το κάνουν, οπότε, έτσι, δεν το λέω οπότε, αυτό. Ακούστε, έτσι. Όχι, δεν το κάνουν καλά. Όχι. Ακούστε. Εάν ήταν μόνιμο προσωπικό να πω, ναι, οκ. Okay. Αλλά όταν πάρεις ένα υπάλληλο με σύμβαση 4 μηνών, που θέλει 3 μήνες να μάθει, και ξέρει αυτός ότι δεν μπορεί να ανανεώσει τη σύμβαση, είναι δώρον άδωρον για ένα οργανισμό που αυτή τη στιγμή θέλει νου, να το πω οριάτικα, νου και γνώση. Εμπειρία θέλει. Μα εδώ βάλανε επιστοποιημένους δικηγόρους και λογιστές και ήταν οι ίδιοι που λέγανε ότι υπήρχαν χιλιάδες λάθη από την εξέταση, την πρώτη εξέταση των φακέλων. Κυρία, εγώ τότε είχα παρεξηγηθεί. Ενώ είχα πει ότι όλους μας στηρίζουν και οι λογιστές και οι δικηγόροι, και μάλιστα σε δυσεπίλητα προβλήματα που έχουμε, σε αυτούς απευθυνόμαστε, που είναι οι κατήλοι αρμόδιοι, και τους ευχαριστούμε. Αλλά όμως για τον ΕΦΚΑ
δεν ήταν η δουλειά τους. Εγώ τότε παρεξηγήθηκα. Δικαιώθηκα εκ των υστέρων. Όταν είδαμε με τις fast track διαδικασίες απονομής συντάξεων ότι αυτές οι συντάξεις που έβγαιναν από τους συγκεκριμένους ανθρώπους ήταν το 97,7% λάθος, με αποτέλεσμα τώρα να θέμε άλλη διαδικασία επαναπροσδιορισμού και φεύγει αυτό. Για το άλλο που είπατε, που σας βρίσκω ενημερωμένη και συγκεκριμένη πρόταση. Και ήταν μια πραγματικά καλή απόφαση να επαναφέρουν τους παλιούς εργαζόμενους στον ΕΦΚΑ, αυτούς που είχαν συνταξιοδοτηθεί. Μα αυτές είναι προτάσεις των εργαζομένων, δεν είναι δικές μου, απλά τις θυμάμαι. Όχι, υλοποιήθηκε αυτό, ακούστε τώρα. Υλοποιήθηκε αυτό σε έναν βαθμό. Επανήλθαν συνταξιούχοι για την απονομή των συντάξεων. Αλλά ακούστε τώρα, ο κ. Χατζηδάκης τους είχε πει για 750 ευρώ, 740 ευρώ μισθό, για να πάνε οι άνθρωποι να βγάζουν τα μάτια τους εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ να ξημεροβραδιάζουν, να βγάλουν συντάξεις, όχι 8ωρο, παραπάνω από το 8ωρο. Εγώ ξέρω ανθρώπους που έπαιρναν και δουλειά στο σπίτι τους. Και όταν ήρθε το εκαθαριστικό σημείο πληρωμής, ήταν 460 ευρώ. Mm. Ποιος θα μείνει, κυρία Βουλιεράκη? Ποιος θα μείνει? Κανείς. Από την άλλη μεριά, επιτρέψτε μου να πω, προσέλαβαν 260 άτομα με μισθό, η μισή από αυτούς, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, η μισή από αυτούς, από τους 260, 240 260, εκεί είναι, η μισή από αυτούς, κυρία Βουλιεράκη, με νόμο θα παίρνουν το μισθό του Προέδρου του Αρείου Πάγου. Υπάλληλοι στελέχοι στον ΕΦΚΑ. Και εγώ διερωτώ με, πέρα από την απονομή των συντάξεων σήμερα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί το λέτε έτσι. Κύριε Βαρδάκη, δεν ξέρω όμως γιατί το λέτε έτσι, γιατί εγώ δεν ξέρω πόσα παίρνει ο Πρόεδρος του Αρείου Πάγου. 8.000 ευρώ. 8.000 ευρώ. Από τα 240 στελέχη του ΕΦΚΑ που προσλήφθηκαν εκτός ΑΣΕΠ. Άρα, με αδιαφανείς διαδικασίες, θα παίρνουν το μισό με νόμο του Προέδρου Αρείου Πάγου. Να κάνουν τι, κυρία Μπουζηράκη? Για πέστε μου, όταν αυτή τη στιγμή. Να εξετάζουν τους 12.000 εκκρεμείς φακέλους που είπατε πριν από λίγο που υπάρχουν στον ΕΦΚΑ Ηρακλείου. Αυτές τις εξετάζουν οι υπάλληλοι που πήραν των 460 ευρώ. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι ντροπή, πραγματικά. Ντροπή. Ντροπή. Εύχομαι και πιστεύω κάποια στιγμή να καταλάβει η κοινωνία το πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να πολιτικολογώ. Δεν είναι η εκπομπή για να κάνουμε πολιτικές αναλύσεις ή πολιτική αντιπαράθεση. Σας τα θέτω αυτά τα θέματα γιατί είναι καιρός. Όχι, κύριε Βαρδάκη, σας τα θέτω αυτά τα θέματα γιατί θα πρέπει για άλλη μια φορά να ξεκουνήσετε εκεί πάνω το αρμόδιο Υπουργείο, καταθέτοντας τις σχετικές ερωτήσεις, αφού αυτό μπορείτε να το κάνετε. Γι' αυτό και σας τα θέτω τα θέματα αυτά. Με τα ΕΛΤΑ τι συμβαίνει? Δύο κουβέντες για τα ΕΛΤΑ. Κυρία Δουλειράκη, εν μέσω πανδημίας, το Διοικητικό Συμβούλιο των ΕΛΤΑ, ακούστε, έλαβε μια απόφαση μείωση της αποζημίωσης απόλυσης του προσωπικού κατά το ίμιση, παραβιάζοντας τα τάφορα της Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Να πω ότι το ποσό ήταν 30.000 ευρώ περίπου, που έπαιρνε η πλήρης αποζημίωση, και σε ένα βράδυ η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, μετά από 35, να μην το ξεχάσω, 35-40 χρόνια υπηρεσίας, τέλος πάντων, όταν ήταν υποσυνταξιοδότηση. Από τα 30 χιλιάρικα, σε ένα βράδυ έκοψαν τα 15. Άρα, όσοι έφυγαν το 2021-2022, πήραν μόνο τα 15 χιλιάρικα. Απάντηση του οργανισμού. Θέλουμε να εξηγιάνουμε τον οργανισμό. Έχουμε πρόβλημα ρευστότητος, έχουμε πρόβλημα οικονομικό. Κάπου ξεχάστηκε λίγο το θέμα. Παρά του ότι εγώ έχω κάνει τουλάχιστον 3-4 ερωτήσεις και ζητώ εξολοκλήρου αποζημίωση των συνταξιοδοτήτων εργαζομένων. Και ερχόμαστε, κυρία Δουλειράκη, σήμερα να μαθαίνουμε ότι ο ΕΛΤΑ έχει πλέον μόνο ένα αποθεματικό 30 εκατομμυρίων και ότι, και δεν είναι αυτό το τελείως εξωφρενικό, ότι το Δεκέμβριο πιθανόν να μην έχουν οι εργαζόμενοι να πληρωθούν. Πώς προέκυψαν αυτά τα ελλείμματα? Δίνοντας, κυρία Δουλειράκη, και αυτό το είχαμε αναδείξει, πολυτελή αυτοκίνητα, bonus στα λεγόμενα Golden Boys, και το κυριότερο μάθαμε τώρα αυτές τις μέρες ότι τα χρήματα των ΕΛΤΑ, εκατομμύρια ευρώ,
τα πήρε ο Πάτσης, η κυρία Κούτση, η κυρία Ρεβέκα, ακούστε, για νομικές συμβουλές με απευθείας αναθέσεις. Έκοψαν δηλαδή τα χρήματα από τους συνταξιοδοτητές υπαλλήλους των ΕΛΤΑ, οι οποίοι 40 χρόνια σας έφεραν το γράμμα στο σπίτι σας, στο σταθμό σας, και του έδωσαν μόνο τα 15 από τα 30 και τα χρήματα τα έπαιρνε ο Πάτσης και ο κάθε απατεώνας. Συγχωρέστε με για αυτό που είπα, αλλά είναι απατεώνες. Έχουμε να κάνουμε με απατεώνες πλέον. Επαναφέρομαι σήμερα. Εσείς αναλαμβάνετε ούτως ή άλλως την ευθύνη σε αυτά που λέτε. Επαναφέρομαι σήμερα την ερώτηση στα πλαίσια του κοινοβουλευτικού ελέγχου, διότι σας λέω ότι πραγματικά πιστεύω ότι η αποζημίωση των συνταξιούχων των ελληνικών ταχυδρομείων μετατράπηκε σε απευθείας αναθέσεις σε απατεώνες. Μάλιστα. Λοιπόν, σας καλημερίζω, κύριε Βαρδάκη. Και εγώ, Κοαλά, να είστε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Σωκράτης Βαρδάκης, για όλα αυτά τα θέματα για τα οποία μιλήσαμε.